Καλησπέρα και από μένα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θα σας μιλήσω για την Χρόνια Μυελογενή Λευχαιμία, που πραγματικά αποτελεί παράδειγμα μιας συναρπαστικής επιτυχίας της σύγχρονης ιατρικής και της μοριακής βιολογίας. Γιατί κατόρθωσε μια λευχαιμία η οποία ήταν ανίατη πριν μερικά χρόνια και οδηγούσε σε θάνατο τον ασθενή, να την μεταμορφώσει σε χρόνια νόσου. Ποιος όμως έγινε αυτό? Παγκόσμια αναφέρονται 300.000 νέες περιπτώσεις λευχαιμίας ανά έτος και αυτές αποτελούν το 3% των νέων περιπτώσεων καρκίνου. Η χρόνια μυελογενής λευχαιμία αποτελεί το 10 με 15% των λευχαιμιών των ενηλίκων. Η επίπτωσή της είναι 1 με 2 νέες περιπτώσεις ανά 100.000 κατοίκους ετησίως, με μια διάμεση ηλικία εμφάνιση στα 50 περίπου χρόνια και μια μικρή υπεροχή των ανδρών. Όσον αφορά τη διάγνωση, το 50% των ασθενών διαγνώσκονται σε ένα τυχαίο εργαστηριακό έλεγχο. Και αυτό αυτόματα μας δίνει να καταλάβουμε ότι δεν έχει κάποια ιδιαίτερη συμπτωματολογία ο ασθενής. Και το 85% των ασθενών, στο 85% των ασθενών, η διάγνωση είναι στη χρόνια φάση της νόσου. Είναι λοιπόν η χρόνια μυελογενής λευχαιμία και Ιωαννίνα. Με πολύ απλά λόγια, είναι μια αιματολογική κακοήθεια, είναι μια αιματολογική νόσος, κατά την οποία ο οργανισμός παράγει αυξημένο αριθμό ανώριμων λευκών αιμοσφαιρίων. Και αυτό οφείλεται γιατί υπάρχει μια διαταραχή στη διαφοροποίηση αυτών. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Είναι να εμφανίζονται στην περιφέρεια, στο αίμα του ασθενή, άωρες μορφές λευκών αιμοσφαιρίων και υψηλός αριθμός λευκών αιμοσφαιρίων, αλλά απ' την άλλη να συσσωρεύονται αυτά τα λευκά στο αίμα. Να καταλαβάνουμε την θέση που κανονικά θα ήταν υγιή κύτταρα, και αυτός θα είναι ένας ακόμη λόγος που να έχουμε κάποια συμπτωματολογία από τους ασθενείς. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, ανήκει στα μυελοπερπλαστικά νεοπλάσματα, σε μια ομάδα νοσημάτων, τα μυελοπερπλαστικά νεοπλάσματα, που έχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά μεταξύ τους, αλλά όσον αφορά τη μοριακή βάση της νόσου ή την πρόγνωση ή τη θεραπεία, σίγουρα έχουν διαφορές. Διακρίνονται 3 φάσεις της νόσου. Η χρόνια φάση, η επιταχυνόμενη και η πλαστική κρίση, η πλαστική φάση. Οι 3 αυτές φάσεις έχουν διαφορές και στο αιματολογικό προφίλ και στη συμπτωματολογία του ασθενή, αλλά και στη διάρκεια τους. Η φυσική πορεία της νόσου, εάν δεν επέμβουμε με κάποιο τρόπο θεραπευτικά, είναι να καταλήξει στην πλαστική κρίση. Και τι είναι η πλαστική κρίση? Είναι ουσιαστικά μία ουσία λευχαιμία, με μία πρόγνωση πολύ κακή για τον ασθενή και μία διάμεση επιβίωση λίγων μηνών. Στο παρελθόν, πριν τη στοχευμένη θεραπεία, η διάμεση διάρκεια της χρόνιας φάσης ήταν 5 με 6 χρόνια, ενώ τις επιταχυνόμενες φάσεις της πλαστικής κρίσης λίγοι μήνες. Τι συμβαίνει λοιπόν σήμερα? Η χρόνια φάση, και το σημαντικό σε αυτή τη διαφάνεια, είναι να πούμε ότι η διάμεση διάρκεια πια της χρόνιας φάσης είναι πάνω από 25 χρόνια. Ας κάνουμε μια ιστορική αναδρομή της νόσου, για να δούμε τι άλλες και τελικά αυτό το νόσημα έγινε χρόνια. Οι πρώτες περιγραφές οκτωβρίου μυελογενούς λευχαιμίας φαίνεται να είναι το 1845. Αρχικά ο παθολογοναζόμος Π.Γ.Ν. περιγράφει μια περίπτωση ασθενούς που 8 μήνες πριν του θάνατό της είχε μια μάζα στο αριστερό υποπόδιο της κοιλιάς και διαπιστώνεται νεκροτομικά πλέον ότι ήταν ένας μεγάλος πλήνας. Και θεώρησε όμως αρχικώς ότι ο ασθενής αυτός πέθανε από κάποια λίμνωση. Με διαφορά 6 εβδομάδων, ο παθολογοναζόμος Ρούντολφ Βίλκο περιγράφει ανάλογη περίπτωση ασθενή. Όμως υποπτεύεται ότι πρόκειται για νεοπλασία και εισάγεται πια στην βιβλιογραφία ο όρος λευχαιμία. Ο Ernst Newman το 1872 διαπιστώνει ότι τελικά αυτά τα λευχαιμικά κύτταρα προέρχονται από μυελό των οστών. Και περνάνε κάποια χρόνια, γίνονται διάφορες προσπάθειες να ταξινομηθούν αυτά τα νοσήματα που έχουν μία μυελική υπερπλασία, δηλαδή πολλά λευκά ή πολλά αιμοπετάλια ή υψηλό αιματοκρή. Και ο πρώτος είναι ο Π.Γ.Ν, ο οποίος εισαγάγει στην βιβλιογραφία την έννοια των χρόνιων μυελοπερπλαστικών νοσημάτων. Αλλά η μεγάλη ανακάλυψη που έγινε στη χρόνια μυελογενή λευχαιμία ήταν πραγματικά από τους κυταρογεννητιστές των Π.Γ.Ν και του Ντέιβιντ Χάντερφορντ στη Φιλαδέλφια, που διαπιστώνουν ότι σε άτομα που πάσχουν από χρόνια μυελογενή λευχαιμία συστηματικά υπάρχει ένα μικρό παθολογικό χρωμόσωμο, το οποίο όμως δεν μπορούν να ορίσουν ποιο είναι αυτό. 13 χρόνια μετά όμως η αιματολόγος Τζάνετ Ρόουλι επιβεβαιώνει αυτή ακριβώς την ύπαρξη αυτού του μικρού χρωμοσώματος και διαπιστώνει και την σύστασή του, που δεν είναι άλλο από το μικρό χρωμόσωμα, το
χρωμόσωμα Φιλαδέλφια, όπως ονομάστηκε, από την πόλη που βρισκόταν οι κυταρογενετιστές, που είναι ένα ανώμαλο μικρό χρωμόσωμα Φιλαδέλφια 22, το οποίο προέρχεται από ανταλλαγή γενετικού υλικού μεταξύ δύο φυσιολογικών χρωμοσωμάτων, του 9 και του 22. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Ένα μέρος του 9 πηγαίνει στο 22, ένα μέρος του 22 πηγαίνει στο 9. Συγκλησιάζουν στο μικρό χρωμόσωμα 22 δύο γονίδια, το PCR και το EDL, δίνοντας γέννηση σε ένα νέο γονίδιο υβριδικό, το οποίο κωδικοποιεί πια την παραγωγή μιας πρωτεΐνης. Οι εξελίξεις μετά τρέχουν. Βλέπουμε ότι ταυτοποιείται αυτό το χειμερικό γονίδιο PCR-ABL το 1985. Το 1986 ταυτοποιείται ότι η πρωτεΐνη που κωδικοποιεί το γονίδιο έχει δράση τυροσινικής κοινάσης. Αποδεικνύεται ότι μπορεί να προκαλέσει νόσο σε ποντίκες, που προσωμιάζουν χρόνια μυελογενή λευχαιμία και στα μέσα περίπου του 90 αρχίζουν οι κλινικές δοκιμές με αναστολή αυτής της τυροσινικής κοινάσης. Μέχρι το 2001, που εγκρίνεται η χρήση του πρώτου αναστολή τυροσινικής κοινάσης που αλλάζει εντελώς την θεραπεία και εντελώς την πορεία της νόσου. Παλιότεροι θεραπευτικές επιλογές πριν την εισαγωγή της στοχευμένης θεραπείας ήταν ελάχιστες. Ήταν περισσότερο συμπτωματική θεραπεία, δηλαδή να ανακουφίσει τα συμπτώματα του ασθενή. Η διάγνωση επίσης γινόταν, υπήρχαν πολύ λίγα μέσα για τη διάγνωση, ούτε ειδικές εξετάσεις. Οπότε γινόταν μόνο με το μικροσκόπιο, βλέποντας το περιφερικό το αίμα ή τον μυελό του ασθενή. Μια ιστορική αναδρομή στη θεραπεία της Χρονίας Μυελογενούς Λευχαιμίας βλέπουμε πώς από τη συμπτωματική θεραπεία περάσαμε στη στοχευμένη θεραπεία. Πριν το 1865 δεν υπήρχαν θεραπεία για τη λευχαιμία. Αρχικά πρέπει το τριοξείδιο του αρσενικού χωρίς αποτελέσματα, η ακτινοβόληση του σπλήνα με σκοπό να ανακουφίσει τον ασθενή. Οι υποσυμφάνοι που παίρνουν τη υδροξιουρία το 1965 δεν καταφέρνουν να ελέγξουν κυταρογενετικά την νόσο, πετυχαίνουν κάποια αιματολογική ύφεση, αλλά δεν ελέγχουν την νόσο. Η μεταμόσχευση, αρχικά με τη μορφή αυτόλογης μεταμόσχευσης του 1973 και του 1978 σαν αλλογενή, θα μιλήσουμε λίγο για την αλλογενή μεταμόσχευση που έχει θέση στην θεραπεία της χρονιάς μυελογενούς λευχαιμίας, ενώ η αυτόλογη δεν έχει θέση σε αυτό το νόσημα. Μέχρι που φτάνουμε στο 2001 με τον πρώτο αναστολέα, όπως είπαμε, τυροσινικής κοινάσης που προχθές τα πράγματα. Και φτάνουμε στο σήμερα. Τι άλλαξε σήμερα? Άλλαξε και η διαγνωστική προσέγγιση και οι εξετάσεις που έχουμε στα χέρια μας για να μπορέσουμε να διαπιστώσουμε ότι πρόκειται για αυτό το νόσημα. Άλλαξαν οι θεραπευτικές επιλογές, αλλά άλλαξε και ο τρόπος που ελέγχουμε τελικά την ανταπόκριση στη θεραπεία, που αποτελεί σημαντικό προγνωστικό παράγοντα για τον ασθενή. Η διαγνωστική προσέγγιση, πέρα από τα κλασικά που κάνεις κάθε φορά που έχεις έναν ασθενή μπροστά σου, αυτό που κάνει στη χρόνια μυελογενή λευχαιμία και που άλλαξε την πορεία της είναι η κυταρογενετική ανάλυση και η μοριακή ανάλυση. Και όταν μιλάμε για κυταρογενετική ανάλυση, ουσιαστικά ελέγχουμε αυτό το χρωμόσωμο Φιλαδέλφια, το χαρακτηριστικό της νόσου στα κύτταρα του ασθενή, και με τη μοριακή ανάλυση ελέγχουμε την πρωτεΐνη, την PCR-ABL, πάλι στα κύτταρα του ασθενή. Το Ιωάννινα, που είναι ο πρώτος αναστολέας τυροσινικής κοινάσης, είναι η πρώτη μοριακή στοχευμένη θεραπεία που έχει εγκριθεί για το καρκίνο. Πολύ απλά η δράση του, καταλαβαίνει μια συγκεκριμένη θέση στην πρωτεΐνη και συνδέεται στενά με αυτή. Το αποτέλεσμα είναι να αναστέλλεται όλη η δράση της πρωτεΐνης και αντιστρέφονται έτσι όλα τα χαρακτηριστικά της χρονιάς μυελογενούς λευχαιμίας. Σήμερα στα χέρια μας έχουμε 5 αναστολές τυροσινικής κοινάσης, που κάθε ένα από αυτά το φάρμακο έχει τη θέση του στη θεραπεία της χρονιάς μυελογενούς. Και ποιος είναι ο σκοπός της θεραπείας? Απλά εξασφάλιση μεγαλύτερης διάρκειας ζωής, εξασφάλιση ποιότητας ζωής και αποφυγή μη σκόπιμης τοξικότητας ή παρενεργειών, όταν αυτό είναι δυνατό, δίνοντας ακόμη και την ελπίδα ίασης για αυτό το νόσημα. Και όλα αυτά πώς επιτυχάνονται? Με την κατάλληλη χρήση των διαθέσιμων φαρμάκων στον κατάλληλο χρόνο, με τον έλεγχο της ανταπόκρισης στη θεραπεία που γίνεται σε συγκεκριμένα χρονικά σημεία. Υπάρχουν συγκεκριμένες κατευθυντήριες οδηγίες που μας δίνουν σε εμάς τους γιατρούς να ξέρουμε ποιο είναι το σημείο το χρονικό που πρέπει να κάνουμε τον έλεγχο και τι ακριβώς θέλουμε σε κάθε χρονικό σημείο να έχουμε πετύχει στη θεραπεία του ασθενή, και με την αλλογενή μεταμόσχευση όταν αυτή έχει θέση. Και πάλι λέω θεραπευτικές επιλογές και έχω μαρκάρει τους 3 πρώτους αναστολής τυροσινικής κοινάσης, της πρώτης γενιάς και της δεύτερης γενιάς, που
είναι θεραπείες εκλογής πρώτης γραμμής για την χρόνια μυελογενή λευχαιμία. Σε αποτυχία αυτών μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε οποιονδήποτε άλλον, χοντρά σας τα λέω βέβαια, χοντρικά μάλλον, όχι χοντρά, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε οποιονδήποτε άλλον αναστολέα τελοσυνικής κοινάσης. Στην πλειοψηφία των ασθενών, οι αναστολές αυτές οδηγούν σε ύφεση. Και η αλλογενής μεταμόσχευση πια που έχει θέση στην θεραπεία της χρονίας μυελογενούς γίνεται όταν συνήθως δεν ανταποκρίνεται ο ασθενής στις θεραπείες με τους TKIs και πια έχει μείνει ως τρίτης ή ως τέταρτης γραμμής θεραπεία. Και το άλλο που είπαμε ότι είναι πολύ σημαντικό γιατί άλλαξε την πορεία της νόσου είναι ο έργος της ανταπόκρισης στη θεραπεία. Γιατί η απάντηση στη θεραπεία είναι ο κυριότερος προγνωστικός παράγοντας. Και αυτό γιατί πολύ γρήγορα πια με τις μεθόδους που έχουμε και ελέγχοντας αν υπάρχει για παράδειγμα μοριακή ύφεση ή όχι, πολύ γρήγορα μπορούμε να δούμε αν ο ασθενής υποτροπιάσει μοριακά. Και γρήγορα να αλλάξουμε κάποιο φάρμακο από αυτά, έτσι ώστε να το ξαναφέρουμε σε ύφεση. Γι' αυτό η μοριακή παρακολούθηση είναι και ο ακρογωνιαίος λίθος της τακτικής παρακολούθησης των ασθενών. Και αυτός γίνεται σε συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα που είναι γνωστά στην ιατρική κοινότητα βεβαίως. Και ασθενείς που πετυχαίνουν τη βέλτιστη απάντηση είναι εκείνοι που έχουν ένα προσδόκιμο επιβίωσης παρόμοιο με τον κοινό πια πληθυσμό. Υπάρχει κάτι άλλο που θα γίνει στο μέλλον. Υπάρχει δυνατότητα διακοπής φαρμακευτικής αγωγής. Εδώ παραθέτω μόνο 2 μελέτες, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες που έχουν τρέξει και δεν έχουν αποτελέσματα, και άλλες που τρέχουν. Και ο σκοπός αυτών των μελετών είναι να διαπιστώσουμε εάν με τη διακοπή του φαρμάκου σε συγκεκριμένους ασθενείς παραμένουν σε ύφεση ή όχι. Αυτό που διαπιστώθηκε από την μελέτη στην ήταν ότι πραγματικά 40% των ασθενών παρέμειναν σε ύφεση μετά από ένα διάστημα παρακολούθησης 1 έως 4 χρόνια αφού έχουν διακόψει το φάρμακο. Βέβαια, αυτό σημαίνει το 60% υποτροπίαση. Αλλά και αυτό που παρατήρησαν επίσης ήταν ότι όλοι οι ασθενείς που υποτροπίασαν μοριακά με την επαναποδίκηση του φαρμάκου πέτυχαν εκ νέου ύφεση. Βέβαια, με τα τωρινά δεδομένα, αν είμαστε εκτός κλινικών δοκιμών, δεν έχουμε δικαίωμα να κόψουμε καμία φαρμακευτική αγωγή. Και τα συμπεράσματά μου, για να κλείσω, τα συμπεράσματά μας είναι ότι η κλινική παρατήρηση, η φυσική εξέταση και τελικά και η εξέλιξη και της ιατρικής και της μοριακής βιολογίας μέσα από τις κλινικές δοκιμές οδήγησε στην ανέβρεση της πρώτης στοχευμένης θεραπείας. Η στοχευμένη αυτή θεραπεία μετέτρεψε τη χρόνια μυελογενή λευχαιμία από ανίατη αιματολογική νόσο σε χρόνια και δίδεται ακόμη και ελπίδα μακράς ύφεσης ή και ίεσης, ακόμη και με τη διακοπή της φαρμακευτικής αγωγής. Αλλά τονίζω και πάλι ότι με τα σημερινά δεδομένα απαραίτητη είναι η συνέχιση της φαρμακευτικής αγωγής. Σας ευχαριστώ πολύ.